Καλή σας ημέρα και σήμερα. Ακόμη μία εκπομπή for life στο web TV της εκπομπής μας. Σήμερα προσκεκλημένος της εκπομπής είναι ο επεμβατικός καρδιολόγος κύριος Φέδων Βόβολης, ο οποίος τα προηγούμενα χρόνια με την παρουσία του γενικότερα όσον αφορά το κομμάτι της υγείας έχει δώσει μια ιδιαίτερη έγκλη στο κομμάτι το οποίο λέγεται καρδιολογία και όχι μόνον. Να σας καλωσορίσω κύριε Βόβολη, να σας ευχαριστήσω θερμά για τον χρόνο σας που είστε στην εκπομπή μου και κυριολεκτικά θέλω να ξεκινήσω από αυτό που συμβαίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Έχουμε θανάτους οι οποίοι προέρχονται από ξαφνικές καρδιακές ανεπάρκειες και δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα οφείλεται κάπου ή εσείς μέσα από το ιατρείο σας έχετε καταλάβει ή έχετε βρει την αιτία ή την αφορμή που συμβαίνουν αυτά. Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα στην Μακεδονία. Καταλαβαίνω τι μου λες, καταλαβαίνω τι γίνεται. Δεν είναι κλασικές ξαφνικές καρδικές ανεπάρκειες. Ανακοπές είναι. Έτσι. Ναι. Είναι ανακοπές. Η καρδιακή ανεπάρκεια δεν σε βρίσκει ξαφνικά. Ξέρουμε πολύ καλά τι πορεία θα έχει και κάποια στιγμή φτάνει και ως την κατάληξη. Είναι πιθανό δηλαδή. Οι ανακοπές είναι που προβληματίζουν. Γιατί προβληματίζουν σε όλες τις ηλικίες οι ανακοπές. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε χρόνια. Έτσι. Δεν πρέπει να είμαστε άδικοι, ούτε να λέμε ότι εμφανίστηκαν τώρα. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο κινείται δια του διαδικτύου που δεν ξέρει ο κόσμος. Υπήρχαν πάντοτε, υπάρχουν πάντοτε. Τώρα, αν έχουν αυξηθεί, αυτό θα προσμετρηθεί. Στα ιστορικά τη κάθε χρονιά, καταλαβαίνουμε. Έτσι. Αν μπορούμε να πούμε κάτι που μπορεί να έφτιαξε σε αυτό, μπορούμε να αποδώσουμε ευθύνη. Σίγουρα υπήρχαν lockdowns, τα οποία δυσκόλεψαν πάρα πολύ την υγεία των ανθρώπων. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι υγιής, ο οποίος περπατά, ο οποίος κινείται, ο οποίος κάνει γυμναστική, κλείστηκε μέσα. Πρόσθεσαν κιλά. Ο ζάχαρο-διαβητικός χειροτέρευσε. Οι παχυσαρκίες, όλα τα προβλήματα εμφανίστηκαν μπροστά. Άρα αυτά είναι δείκτες μεγαλύτερης θνητότητας για την ιατρική και έχουν την λογική τους. Νομίζω όμως ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα δεν κάνουμε και ιδιαίτερα πράγματα για την υγεία μας. Δηλαδή μπαίνουμε σε μια λογική φόβου, να το πω, και δεν έχουμε αποκτήσει την υγεία την οποία είχαμε πριν τον COVID. Συμφωνείτε? Ναι, γιατί ο κόσμος έχει φοβηθεί. Έχει μπει στην ζωή μας η λέξη φόβος, κυρίως στον κόσμο. Η λέξη φόβος. Εάν φοβάσαι κάτι, δεν το κάνεις. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι στο ιατρείο και μου λένε δεν γυμνάζουν γιατί φοβάμαι ότι μπορεί να πω αυτό. Άνθρωποι που είναι υγιείς όμως, έτσι. Το ότι δεν γνωρίζουν, και είναι λογικό να μην γνωρίζουν, τους οδηγεί σε αυτό το πράγμα. Σου λέει, εγώ έχω ακούσει έναν διπλανό, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος μια χαρά, έπεσε, έπαθε ανακοπή και έπεσε. Πέθανε. Του εξηγώ ότι δεν παθαίνει ανακοπή έτσι απλά. Ήταν άψαχτο ο άνθρωπο πιθανώς. Και αυτό ο λόγο, πολλές φορές λέμε στην ιατρική, πρώτο σύμπτωμα του θανάτου είναι ο ίδιος ο θάνατος. Συμβαίνει σε πολλές των περιπτώσεων. Εάν υπάρχει ένας στεφανιαίος ασθενής, ο οποίος έχει πρόβλημα. Αλλά το πρόβλημα αυτό δεν μεταφράζεται στη συμπτωματολογία, γιατί γίνεται και αυτό. Σε άλλους μεταφράζεται, σε άλλους δεν μεταφράζεται. Ξαφνικά μπορεί να κάνει μια μεγάλη προσπάθεια και να πάθει ανακοπή. Γίνεται αυτό. Ένα έμφραγμα εκτεταμένο που να οδηγήσει σε ανακοπή. Γίνεται αυτό. Άρα αυτό ακριβώς πρέπει να ψάχνονται οι άνθρωποι, χωρίς αιμονές, χωρίς να τρέχουν πίσω από τους γιατρούς, δεν λέμε κάτι, να ψάχνουν στα τακτικά τους, στα ετήσια check-up τους. Να το διαλέγουν και να πάνε έτσι όπως πρέπει, εκεί που πρέπει, έχει σημασία γιατί και αυτό μετράει. Γιατί έχω ακούσει ότι πήγε και έκανε ο άλλος, λέει check-up, λέει, έκανε τεστ προπόσους, έκανε οτιδήποτε και μετά λέει παθέμφραγμα. Ναι, και αυτό γίνεται. Το έχω ακούσει πολλές φορές. Είναι το πώς το κάνεις, πού το κάνεις, ποια εμπειρία έχει αυτό που το κάνει. Είναι πολλά πράγματα. Πολλοί άνθρωποι μπορούν να πηγαίνουν να το κάνουν κάπου, μπορεί να μην έχουν πολύ χρόνο αυτοί που το κάνουν, οι γιατροί, να βιάζονται, να είναι σε κάποια δημόσια υπηρεσία, δεν ξέρω τι, και να είναι πλημελές. Αν είναι πλημελές, δεν βγαίνουν τα αποτελέσματα που πρέπει. Πρέπει να ξέρουμε τι κάνουμε και που το κάνουμε. Δεν είναι όλα τα προπόσους ίδια, δεν είναι τρίπλεξη καρδιάς ίδια, δεν είναι όλες οι εξετάσεις ίδιες. Πρέπει να ελέγχομαστε, να εμπιστευόμαστε τον γιατρό μας και όλα θα το πάνε. Να ρωτήσω κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει περιστατικό στην οικογένειά του ή αν θέλετε ένα κληρονομικό περιστατικό, οφείλει να προσέξει τον εαυτό του από κάποια ηλικία και μετά? Οφείλει να προσέξει τον εαυτό του από κάποια ηλικία και μετά, οποιοδήποτε έχει ή δεν έχει. Ξεκινάω από εκεί. Έτσι, από την ηλικία των 40-45 λίγο, αλλά έχει κατέβει η ηλικία. Έχει φτάσει 35 και 30, γιατί βλέπουμε πλέον τα περιστατικά που βλέπουμε στα 45, βλέπουμε και στα 30 πλέον. Περισσότερα. Μάλιστα. Εάν όμως έχει κληρονομικό ιστορικό, ναι, είναι ένας λόγος παραπάνω. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές στο διρέκο, ότι το κάπνισμα και η κληρονομικότητα είναι στην ίδια ευθεία κινδύνων θανάτου. Οι παράγοντες θανάτου, ο κίνδυνος δηλαδή, είναι σε κάπνισμα και κληρονομικότητα πολύ έντονα. Αν κάνει κληρονομικότητα, δεν μπορεί να την πετάξει, αυτό δεν λέμε, δεν μπορεί να την βγάλει, είναι κληρονομικότητα. Το κάπνισμα πρέπει να το βγάλει. Είναι δύο οι
Επόμενες αιτίες είναι η ζαχαροδιαβήτης, είναι το άγχος. Έχει ανέβει πολύ το άγχος, πάρα πολύ ψηλά, έτσι. Είναι η παχυσαρκία, η έλλειψη γυμναστικής, καθιστική ζωή δηλαδή. Είναι διατροφή, είναι πολλά τέτοια πράγματα τα οποία παίζουν. Αλλά η κληρονομικότητα είναι βασικός παράγοντας στα καρδιακά. Το πρέπει να το πούμε και να το ξέρουμε και να το ξαναξέρουμε. Να το λέμε στον κόσμο. Άρα λοιπόν θα πρέπει οποιοσδήποτε φοβάται, παύλα θέλει την πρόληψη, να ξεκινήσει ουσιαστικά μία σειρά από εξετάσεις και φυσικά να έχει στο μυαλό του ότι πρέπει προληπτικά να κάνει κάποια πράγματα, όπως τη διατροφή, όπως είπατε, την άσκηση και γενικότερα το φόβο να τον αποβάλει από τη ζωή του και να προσλάβει άλλες συντεταγμένες όπως είναι η άσκηση και η διατροφή. Όταν ένας άνθρωπος λοιπόν δεν θα τα κάνει αυτά και φτάσει πια η κατάστασή του να είναι πάρα πολύ δύσκολη. Η καρδιά δεν είναι κάτι το οποίο, κύριε Βόβολη, μπορείς να το ελέγξεις. Έτσι δεν είναι, να το προελέγξεις μπορείς, αλλά να το ελέγξεις ξαφνικά δεν γίνεται. Να το ελέγξεις εσύ ξαφνικά δεν γίνεται, διότι ξέρεις, αυτό έχει μια προσθετική ικανότητα. Χρόνο από χρόνο, εάν εσύ μου παίρνεις κιλά, μου έχεις λίγο ζάχαρο, καπνίζεις, δεν ασκείσαι, δεν προσέχεις τον ύπνο σου, δεν πίνεις νερό, δεν κάνεις βασικά πράγματα, έτσι. Προστίθεται στα αγκία, είναι η αθυρωματική πλάκα λεγόμενη, η οποία σιγά σιγά αρχίζει και πυκνώνει. Όταν πυκνώνει και φτάσει και διαραγεί, θα έχουμε πρόβλημα. Ακριβώς αυτό είναι. Άρα αυτό είναι χρόνο με το χρόνο. Η διαδικασία αυτή είναι χρόνο με το χρόνο. Δεν είναι φέτος ξεκίνησε, φέτος θα αναπτυχθεί η αθυρωματική πλάκα, φέτος θα παθαίνει. Αν 8 και 10 χρόνια και 15 έτσι, και 20 χρόνια στα οποία να δημιουργείται σιγά σιγά. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να προσέχουμε από μικρή ηλικία. Δεν πάει να. Μου λένε πολλοί τώρα, θα κοιτάξει το κάπνισμα, μου λένε, θα ξεκινήσει τη γυμναστική στα 50. Και μπορεί να έχει ήδη ο άνθρωπος να ασθενεί, χωρίς να το γνωρίζει, να είναι συμπτωματικός. Πρέπει από μικρή ηλικία να τα ελέγχουμε όλα αυτά, αν προσέχουμε τη διατροφή μας και την εγκύμνασή μας και τα κιλά μας. Είναι ένα βασικό ώστε να αποτρέψουμε το οτιδήποτε να έρθει. Έτσι. Αυτό όμως πρέπει να γίνεται SAE. Έτσι. Και αν δεν το έχουμε κάνει σε μικρότερη ηλικία, ας το ξεκινήσουμε κάποια στιγμή. Όταν λοιπόν να δούμε και φτάσουμε να διαπιστώσουμε ότι υπάρχει μια ταχυκαρδία ή όταν φτάσει να έχουμε μια υπέρταση, υπόταση κτλ. Όταν όλα αυτά μετριούνται εύκολα πια, θα πρέπει το επόμενο βήμα να επισκεφτούμε τον γιατρό μας και να εμπιστευτούμε αυτά που θα μας πει, ή θα πρέπει με κάποιες εξετάσεις στο χέρι να πάμε στο ιατρείο? Αυτό λέει έτσι κι αλλιώς ο καρδιολόγος που θα έχουμε. Έτσι. Κάνει τις εξετάσεις στο δικό του ιατρείο, έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό λέει: έχουμε κάποιον που δεν εμπιστευόμαστε. Ανά έτος κάνουμε αυτό και μία αιματολογική ταυτόχρονα και μία αιματολογική εκτός του ιατρικού. Και θα είναι σε θέση ο γιατρός να προσδιορίσει ποια είναι η πορεία και το τι ακριβώς κάνουμε. Δηλαδή, δεν τον χάνουμε τον ασθενή έτσι. Αλλά αρκεί να το κάνει ανά έτος. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Ανά έτος. Χωρίς φόβο. Στην περίπτωση λοιπόν που είναι κάτι οξύ, τα λεγόμενα οξύτατα εμφράγματα του μυοκαρδίου, γενικότερα της καρδιάς. Εκεί, όταν πια δεν μπορεί ο ασθενής, ο καρδιολόγος και πρέπει να επέμβει ο καρδιολόγος, σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχουν νοσοκομεία, δεν υπάρχουν ας πούμε ιδιωτικές κλινικές. Τι γίνεται? Γιατί τα πράγματα τώρα τελευταία, το σύστημα υγείας τώρα τελευταία δεν είναι και το καλύτερο στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Ένας έμπειρος καλός καρδιολόγος μπορεί το περισσότερο απ' όλα και ακόμα και στο ιατρείο, ακόμα και στο σπίτι να δώσει τις πρώτες αναγκαίες βοήθειες που χρειάζονται. Έτσι. Ανάλογα τι είναι. Αν γίνει ένα έμφυτο του καρδίου, προφανώς θα πρέπει να μεταφερθεί σε νοσοκομείο όπως και να έχει. Αλλά ξέρεις, ο πρώτος χρόνος που είναι πολύ κρίσιμος, οι πρώτες ώρες, μιλάμε για τις πρώτες ώρες, ίσως και λεπτά, έτσι. Άμεσα επαφή με τον γιατρό μας, άμεσα, και θα μας οδηγήσει έτσι όπως πρέπει. Έχει μεγάλη σημασία γιατί είναι άλλο να πας στα 15 λεπτά στο νοσοκομείο, άλλο στη 1 ώρα και 15, άλλο στις 2 ώρες και 15. Νεκρώνει μυοκάρδιο το νοσοκομείο. Αυτό είναι το θέμα μας. Νεκρώνει το μυοκάρδιο. Άρα οι πρώτες βοήθειες, η πρώτη αντίληψη, η αντιληπτική ικανότητα του γιατρού είναι σημαντική. Μάλιστα. Άρα ουσιαστικά αυτό το οποίο ξεκινάμε να κάνουμε είναι να εμπιστευτούμε τον γιατρό, να επικοινωνήσουμε άμεσα μαζί του και να μπορέσουμε να κερδίσουμε τα πρώτα 10-15 λεπτά ώστε να μεταφερθούμε όσο πιο σύντομα γίνεται στα νοσοκομεία. Εκεί όμως ένα έμφραγμα αντιμετωπίζεται άμεσα, κύριε Βόβολη? Αντιμετωπίζεται. Ως επιτοπλίστων αντιμετωπίζεται. Μην το κάνουμε εξασκηθήρι. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να δουν γιατροί σε νοσοκομείο ότι είναι έμφραγμα, εν εξελίξει και να του πούνε: ξέρεις, περίμενε. Αυτό δεν το έχω συναντήσει εγώ. Είναι εξής το επίγον επίγον. Υπάρχουν πολλά επίγοντα σε ένα νοσοκομείο και ένα γιατρό είναι δύσκολη θέση του. Πρέπει να διαλέξει ποιο είναι το πιο επίγον πολλές φορές, γι' αυτό πέφτουν και πολλοί μαζί ταυτόχρονα γιατροί. Αυτό είναι θέμα αντίληψη εκείνη τη στιγμή. Το ποιο πραγματικά κινδυνεύει περισσότερο, αν κινδυνεύουν 2 μαζί, 3 μαζί, θα πέσουν πάλι πολλοί γιατροί ταυτόχρονα.
Γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε ότι κάποιος άλλος που μπορεί να μην είναι τόσο επίγον, περιμένουν λίγο παραπάνω. Σε ένα νοσοκομείο πέφτουν πάρα πολύ ταυτόχρονα. Αλλά το έμφραγμα, ναι, το παίρνουν επί τότε για την εξελίξη. Και το παίρνουν επί τότε. Δεν έχω συναντήσει κάτι ανάλογο, κάτι που δεν έχει γίνει. Θέλω να ρωτήσω το Εθνικό Σύστημα Υγείας στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια καταραίει. Καταραίει όχι γιατί φταίνε μόνο οι πολιτικοί, φταίνε και οι άνθρωποι, φταίνουν οι περισσότεροι. Θέλω να σας ρωτήσω απλά πράγματα. Όταν ένας ασθενής έχει τη δυνατότητα και μπορεί να πάει νωρίς, να κάνει ας πούμε ένα stent, και αυτό το τοποθετούν μερικούς μήνες μετά, ο φόβος μεγαλώνει και η ανάγκη να κάνει άλλα πράγματα. Σε αυτή την περίπτωση τι γίνεται? Δηλαδή διαπιστώνετε ότι εσείς στο ιατρείο σας ότι υπάρχει κάτι και από εκεί πέρα ο ασθενής πρέπει να κινηθεί ανάλογα. Το σύστημα υγείας δυστυχώς το καταλαβαίνουμε. Ότι ιδιωτικοποιείται, ότι παίρνουν άλλα πράγματα. Δεν είναι η ιδεολογία όπως όταν ξεκίνησε σε καμία περίπτωση. Έχουν μπει άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν έχουν σχέση στην πολιτική ηγεσία και έχουν μόνο από το σκοπό το κέρδος, τις μίζες και διάφορα πράγματα. Οπότε δεν υπάρχει πλέον για μένα εθνικό σύστημα υγείας. Οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό που είναι μέσα, όσο επιτοπλίστων πάλι, είναι εξαιρετικό. Δηλαδή προσπαθούν, παλεύουν, αλλά πλέον είναι λίγοι και χωρίς να έχουν τις δυνατότητες εκείνες με υλικά και με προτεραιότητα από την πολιτεία ώστε να κάνουν αυτά που πρέπει. Είναι σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρχει μια επαφή με τον δικό του γιατρό, τον δικό του καρδιολόγο, που θα ξέρει πλέον πώς να χειριστεί το θέμα. Να ξέρει τι θα κάνει στο ιατρείο του, σε ποιο νοσοκομείο θα πάνε, πού, πώς, αν τον συνοδεύσει. Γιατί αυτό τώρα εγώ πλέον λανσάρω κάτι καινούριο στην πραγματικότητα. Είναι ακριβώς το που καλύπτει αυτό που μου λέτε εσείς. Κάνω συνεργασίες με νοσοκομεία, ώστε να καλύπτει οι ασθενείς μου. Όχι για να πάω να εργαστώ εδώ. Δεν θέλω να εργαστώ σε κανένα νοσοκομείο. Αυτό είναι δεδομένο. Έχω ιατρείο που είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αλλά οι ασθενείς μου πρέπει να πάνε, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να πάνε σε νοσοκομείο. Δεν μπορούν να γίνουν όλα στο ιατρείο. Σε εμάς γίνονται πολλά, αλλά δεν μπορούν να γίνουν και όλα. Έτσι. Το καταλαβαίνω. Σωστά. Αυτοί οι ασθενείς φοβούνται πολλές φορές να πάνε στο νοσοκομείο. 1.000 έχουν ακούσει, είτε σωστά είτε λάθος. Φοβούνται να πάνε και κυρίως φοβούνται να πάνε στο ιατρό του. Και ζητούν και εμένα μαζί. Άρα κάνουμε συνεργασίες με νοσοκομεία και όταν πηγαίνουν δικοί μας ασθενείς, συνοδεύω και εγώ. Είμαι και εγώ μαζί, έχω λόγο στη θεραπεία και λόγο στα πάντα εκεί μέσα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνετε ότι περνάει σε ένα άλλο επίπεδο και για τον ασθενή είναι νομίζω τα πάντα, που την λένε και οι. Αυτό είναι μια παροχή την οποία ο ασθενής τη χρειάζεται, γιατί καταλαβαίνω και εγώ θα μπορούσα να είμαι στη θέση του οποιοδήποτε ασθενούς, ότι δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει το άγχος ότι θα φύγω από το ιατρείο και μετά πού θα πάω, οπότε αντιλαμβάνομαι και εγώ και εσείς ότι αυτό είναι μια εξαιρετική, θα έλεγα, κίνηση την οποία μπορεί να γίνει ανά πάσα στιγμή και κυρίως και εξαιρετική κίνηση την οποία κάνετε εσείς. Η δεύτερη μου ερώτηση πάνω σε αυτό είναι, μπορούν να το κάνουν και άλλοι ώστε σε άλλες ειδικότητες να μπορέσει να καλυφθεί ο ασθενής μέσα από το γιατρό του? Εσείς που μιλάτε με συναδέλφους. Ναι, προφανώς μπορεί να γίνει. Φυσικά, σε ειδικότητες που είναι επίγουσες, που έχουν το επίγον μέσα, εννοείται πως μπορούν να το κάνουν. Να συμβηθούν με νοσοκομεία, να μιλήσουν με τις διοικήσεις των νοσοκομείων, να κάνουν μια συνεργασία του τύπου και να μπορούν και αυτοί να συμμετέχουν και να έχουν τον ασθενή να είναι, δηλαδή το νοσοκομείο, να είναι μια συνέχεια του ιατρείου του. Αυτό το σκεπτικό. Κάναμε το ανάποδο. Παλαιότερα γίνεται το ανάποδο. Τώρα γίνεται αυτό. Συνέχεια του ιατρείου, δηλαδή παλιότερα στέλναμε από το νοσοκομείο όταν τελείωνε ο ασθενή και τον ήταν μια χαρά, στέλναμε στο ιατρείο για να δούμε τα περαιτέρω. Τώρα πάμε εμείς με τον ασθενή στο νοσοκομείο. Προστατεύουμε τον ασθενή, είμαστε μαζί εκείνη την ώρα, δεν φοβάται, δεν ανησυχεί, το εξηγούμε τα πάντα. Γιατί ξέρετε, δεν τα κοιμιάζουν όλοι οι γιατροί με όλους τους ασθενείς. Δεν το ξεχνάμε. Δηλαδή μπορούν να πάνε εκεί πέρα και να τους γνωρίσουν ψυχρά. Ακόμα και αυτό καταπολεμούμε. Είμαστε εκεί πέρα και κανονίζουμε εμείς τα πάντα για αυτούς. Έχει σημασία αυτό. Το να με νιώθουν και εκεί, να με νιώθουν παντού δίπλα, όταν θα το χρειαστούν. Στην περίπτωση λοιπόν που αυτό ολοκληρώνεται από τη δικιά σας παρουσία, νομίζω ότι και ο ασθενής έχει και την κατάλληλη αποδοχή από το οποιοδήποτε νοσοκομείο, παύλα ιατρικό κέντρο, για να μπορέσει και αυτός να νιώσει σιγουριά. Έτσι λοιπόν χτίζεται η σιγουριά και με το γιατρό και με το ιατρικό κέντρο. Αυτό έχει κάποια αποτελέσματα, έχει δείξει κάποια αποτελέσματα. Δηλαδή ο ασθενής ο οποίος πηγαίνει με την βοήθεια τη δικιά σας είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα μπει σε μια επέμβαση. Πάει πιο άνετα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μια ακόμη ερώτηση. Πόσους ανθρώπους είχαν βράδυ πρόβλημα και δεν ήθελαν να μπουν στο νοσοκομείο και προσπαθούσαμε να κάνουμε το νοσοκομείο εμείς στο ιατρείο.
και να μην έχουμε όλα τα μέσα στο νοσοκομείο. Σκέψου λίγο αυτό το πράγμα. Πόσοι γιατροί, οι ασθενείς λέγανε όχι, θα παραμείνουν εδώ και αυτό που θα γίνει εδώ. Δεν είναι ένα θέμα το οποίο το έχουμε ανάγκη και εμείς και οι ασθενείς όλοι. Η επόμενη μου ερώτηση είναι η εξής. Ένας ασθενής νιώθει ότι ο γιατρός του είναι πάντα στο πλευρό του όταν θα τον πάρει τηλέφωνο ή πολλές φορές όταν δεν σας βρίσκουν στο τηλέφωνο αυξάνεται ο φόβος τους? Πάντα, αν δεν βρουν στο τηλέφωνο τον γιατρό τους, αυξάνει ο φόβος τους. Είναι δεδομένο. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να μην σηκώνουν τηλέφωνο όλη μέρα ή να έχουν δουλειά ή οτιδήποτε, να βάζουν άλλες προτεραιότητες. Και φυσικά ο ασθενής δημιουργεί, αυτό είναι γνωστό, είναι γνωστό της πάσης. Το παράπονο των περισσότερων ασθενών είναι ότι ο γιατρός δεν σηκώνει on time το τηλέφωνο ή δεν τους παίρνει εν τέλει αμέσως μετά πίσω. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Γι' αυτό το έχουμε καθιερώσει εμείς και εγώ καθιερώσα το εξής. Από την αρχή του διαδίκτυου, όταν είδα ότι κάτι δεν λειτουργεί σε εμάς το παιχνίδι με το πάρε τη γραμματέα κτλ. Γιατί είναι επίγουσα η ειδικότητα. Δεν είναι μια άλλη ειδικότητα που να ακούσει κάτι. Ναι, θα μιλήσει η γραμματέα και θα κλείσει ένα ραντεβού σε 3 μέρες, σε 5 μέρες. Εδώ πέρα είναι επίγον. Θέλει αμέσως ο ασθενής, ως επιτοπλίστων σε εμάς, να μιλήσει κατευθείαν σε εμάς. Άρα καθιέρωσε το να μιλώ και να βγαίνω κατευθείαν εγώ, απευθείας. Δεν θέλω μεσάζοντες. Άρα ξέρουν πως με βρίσκουν 24 ώρες πραγματικά. Και τα μεσάνυχτα τους. Το γνωρίζουν. Αυτή η αμεσότητα είναι το ίμιση της δουλειάς της δικής μας. Το ίμιση. Αυτό που σου λέω έτσι ακριβώς. Είναι εξαιρετικό γιατί έτσι και ο ασθενής αισθάνεται από την πρώτη στιγμή καλά και ο γιατρός έχει τον πλήρη έλεγχο και μπορεί σταδιακά να αντιμετωπίσει κάποια θέματα. Τα πιο τακτικά περιστατικά, τα οποία αντιμετωπίζετε, ποια είναι το τελευταίο χρονικό διάστημα? Σίγουρα είναι η στεφανία νόσος. Άνθρωποι που έχουν στεφανία νόσο που αυξάνει σιγά σιγά η θηροματική πλάκα, όπως λέμε. Άρα τα συμπτώματα αρχίζουν και πολλαπλασιάζονται. Δύσπνες, πόνο στο στήθος, μουδιάσματα στα χέρια. Αυτά τα αριθμίες είναι πολλές. Πολλές αριθμίες, πάρα πολλές αριθμίες. Μυοκαρδιοπάθειες και περικαρδίτιδες. Μυοκαρδίτιδες είναι αρκετά. Είναι όλο το φάσμα. Από όλο το φάσμα έχουμε ανακοπές, έχουμε συγκοπτικά μάλλον. Έχουμε συγκοπτικά, δηλαδή ζάλι, αισθηματική. Το άλλο θετικό για κάποιο μικρό χρόνο, για ελάχιστα δευτερόλεπτα. Υπάρχουν πολλά τέτοια περιστατικά. Έχουν αυξηθεί πάρα πολύ αυτά τα περιστατικά. Και τα περιστατικά φυσικά των στεφανίων. Αυτά τα στεφανία είναι πολύ έντονα. Αυτά οφείλονται κατά τη γνώμη σας στον τρόπο της ζωής μας σαν Έλληνες ή γενικότερα στον εγκλισμό των προηγούμενων χρόνων και ειδικότερα στο ότι δεν προσέχουμε? Σε όλα μαζί. Για ένα πακέτο. Και στον εγκλισμό, και στον τρόπο ζωής μας, και στον εγκλισμό, και στο άγχος, σε όλα. Είναι ένα πακέτο, ένα εκλεκτικό μείγμα που δημιουργείται από όλα αυτά. Λίγο από όλα. Σε κάποιους άλλους από εδώ, σε κάποιους άλλους από εκεί. Λίγο από όλα. Άμα δεις ο τρόπος που ζει ο κόσμος, όσο πάλι στο πλαίσιο, είναι περίεργος. Δηλαδή, άλλοι λένε έχουν βγάλει εντελώς την γυμναστική αιώνες. Άλλοι έχουν διατροφή πάρα πολύ παράξενη. Μία φορά τη μέρα και υπερβολικά πολύ τη στιγμή. Και το τι τρώνε. Είναι πολλά, είναι πολλά. Δηλαδή, το παν με τον άριστο εδώ έχει σημασία. Και η λογική στη ζωή έχει σημασία για εμάς. Μεταφράζεται στο δικό μας ασθενή, μεταφράζεται το τρόπο ζωής του. Καθαρά. Δηλαδή, βλέπεις, μπορεί να διαβάσεις σε ένα flashback πίσω να δεις πώς ζει περίπου. Ναι, σε αυτό έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί και σε πρόσφατες εξετάσεις που έκανα και εγώ, βλέπεις το flashback τι έχεις κάνει πριν από 5 χρόνια, τι κάνεις τώρα και τι ρυθμούς διαφορετικά ακολουθείς. Ολοκληρώνοντας, να σας ρωτήσω 2 ακόμη πράγματα. Το πρώτο έχει να κάνει γενικότερα αν βλέπετε πως το σύστημα υγείας, παρόλο που το είπατε, το Εθνικό Σύστημα Υγείας θα μπορέσει να ξαναπάρει λίγο τα πάνω του. Μιλάμε τώρα σαν Εθνικό Σύστημα Υγείας, πριν φτάσει να καταλήξει. Ναι, πώς θα μπορέσει? Πώς θα μπορέσει? Είναι μόνο αλλαγή πολιτικής, δεν γίνεται. Δεν μπορεί να πει κάποιος, δεν μπορεί να πει ότι κάνουν κάτι και δεν το πετυχαίνουν. Όχι, είναι η θεωρία τους. Είναι εντελώς εκτός αυτού που θεωρώ εγώ τουλάχιστον προσωπικά. Εντελώς αλλαγή πολιτικής. Για το Εθνικό Σύστημα Υγείας χρειάζεται Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δηλαδή, όπως ήταν παλαιότερα και να το βελτιώσουμε. Όχι όπως ήταν παλαιότερα και να το διαλύσουμε. Γιατί αυτό δεν υπάρχει Εθνικό Σύστημα Υγείας, το ξαναπώ. Από τη στιγμή που μπήκανε μέσα ιδιωτικά, ότι ξέρεις, μπορεί να πληρώνει το Εθνικό Σύστημα Υγείας, δεν υπάρχει αυτό. Αυτό είναι το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι άνθρωποι πλήρωναν τις εισφορές τους για να μπορούν να πάνε δωρεάν σε ένα πλήρες Εθνικό Σύστημα Υγείας. Από τη στιγμή που έγινε ιδιωτικοποίηση, πλέον όλοι εκεί μέσα αναγκαστικά σκέφτονται και ιδιωτικά. Και όταν σκέφτεσαι ιδιωτικά σε μια δημόσια υπηρεσία, έχει τελειώσει. Αμέσως έχει τελειώσει. Άρα λοιπόν το ίδιο να υποθέσω και για την επόμενη ερώτηση που έχει να κάνει με τα φάρμακα. Δηλαδή ο ασθενής πλέον, πέρα από το γεγονός ότι δεν έπαιρνε τα φάρμακα ή δεν παίρνει τα φάρμακα τα οποία πρέπει να πάρει,
έχει και τον φόβο αν τα βρει ή όχι αυτά τα φάρμακα και αν μπορέσει πια ο γιατρός να τα συνταγογραφήσει. Πολλά φάρμακα λείπουν από την πιάτσα. Πολλά φάρμακα. Τα ψάχνουμε, βρίσκουμε φασόν, δεν γνωρίζουμε ποια είναι, ποια δεν είναι. Αυτό είναι μια τεράστια ανασφάλεια πλέον για όλους. Δεν μπορεί η χώρα μας εν έτη 2025 να γίνεται τριτοκοσμική στη φαρμακευτική περίθαλψή της, όσον αφορά το δημόσιο. Το δημόσιο ξέρει τι έχει κάνει τελευταίο καιρό. Έχει πει ότι εγώ σιγά σιγά φεύγω. Φεύγω. Εσείς πληρώσατε το πλώστο, εγώ αποχωρώ. Θα ξαναπληρώνετε. Αυτό είναι ένα ρίξιμο του κοινωνικού συμβουλίου με το λαό. Και είναι μεγάλο πρόβλημα. Είναι ανισορροπία, αφαιρεγκαιότητα, καμία εμπιστοσύνη, έλλειψη εμπιστοσύνη πια από τον κόσμο προς την πολιτική σκηνή που μπορεί να αλλάζει ανά πάση στιγμή αυτό που έχει πει. Αυτό πιστεύετε ειδικά για τη συνταγογράφηση, επειδή αφορά και τους ιδιώτες αλλά και την ιδιωτική, αν θέλετε, υγεία. Πιστεύετε ότι θα αλλάξει ή θα πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο? Αυτό μπορεί να αλλάξει μόνο να αλλάξει πολιτική βούληση. Μόνο έτσι. Τα πάντα μπορούν να αλλάξουν. Τα πάντα μπορούν να αλλάξουν. Έτσι. Αρκεί να αλλάξει η πολιτική βούληση. Προφανώς όσοι κυβερνούν τα τελευταία χρόνια δεν μπορούν να κυβερνήσουν ξανά πάνω σε αυτό το επίπεδο. Ή τουλάχιστον δεν μπορούν να το κάνουν αυτοί. Έτσι, δεν μπορούν. Πρέπει να υπάρχουν άλλοι άνθρωποι με άλλες μενταλιτέτες. Και αυτό δεν έχει σχέση με δεξιά, κέντρο ή αριστερά, αλλά με σκεπτικό των ίδιων των ανθρώπων που κάνουν πολιτική. Το τι μπορεί να βγει, το τι πραγματικά είναι το καλύτερο για τον κόσμο. Κύριε Βόβολη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Η κουβέντα που κάναμε ήταν εξαιρετική. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας πολύ σύντομα σε μια νέα συζήτηση και να ευχηθώ πραγματικά η νέα τάξη πραγμάτων να φέρει και νέα πράγματα στην υγεία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χριστό. Πάρα πολύ ωραία η συνέντευξή μας. Πάντα είναι πολύ ωραία η συνέντευξή μας και πάντα κάνουν γκέλ στον κόσμο. Αυτό έχει σημασία. Πάντα.